Είναι γρόσα και δεν μιλάει. Θα πάω μακριά. Δεν θα πάω μακριά. Έλα. Κότα. Κοίτα ρε μαλάκα, πιο ποτό σου ρε μαλάκα. Πάει και το γάμο της Παναγίας. Δεν με είχαμε κορυδεύουν ρε μαλάκα. Το παράδορο. Έλα, τελείω. Δεν θα πρέπει. Δεν θα πρέπει. Η Παναγία σου γαμό. Δεν πηδάνε, όχι. Είσαι κότα, μα δεν γίνεται. Δεν μπορείς, ρε μαλάκα. Αυτό δεν μπορείς. Μα, πάμε μακριά. Είναι πανεύκολο. Έλα ρε μαλάκα. Τελείωνε. Μα τελείωνε όμως, Μάρα πρώτα 10 ώρες. Περιμένουμε. Την Παναγία σου, κλείστο. Ρε μαλάκα, δεν και πάει στο Ολυμπιακούς αγώνες να κάνει κανένα άλμα, ρε μαλάκα. Ρε, δεν πέφτει μέσα. Τελείωνε. Κοντά. Δεν πάνε και κριτικό και είστε κοντά. Μόνο για αυτό το λόγο. Μόνο για αυτό. Για μένα, μόνο επειδή είσαι κριτικός δεν πρέπει να έχεις κριτική ήδη, μαλάκα. Έχεις πάθει πάνω εγώ. Θα δυναίωσουμε το διάλο. Θέλεις να πούμε κάτι ρε μαλάκα. Έλα τελείω. Έλα κάτω την Παναγία μου. Είστε κοτόπουλο του κερατά. Ha ha ha!